έχει πληγώσει κάτι τόσο πολύ που η θλίψη να σας έχει καταρακώσει? Έχετε νιώσει ποτέ ότι οι φλέβες σας θα εκραγούν από τον πόνο? Δεν μπορούσα να γυρίσω στο σχολείο. Δεν μπορούσα να δω τα κορίτσια, ούτε και εκείνο. Έμεινα στο σπίτι, με τα πράγματά μου. Αλλά ούτε και αυτό με βοηθάει. Ό,τι με έκανε ευτυχισμένη χάθηκε. Πέρασαν πολλές μέρες. Και ο πόνος είναι ακόμα εδώ. Το πρωί όμως που ξυπνάω, έχω ακόμα εκείνο το υπέροχο συναίσθημα ότι αυτός ο εφιάλτης δεν συνέβη ποτέ. Ότι όλα είναι όπως πριν. Αλλά κρατάει πολύ λίγο.